Θα μιλήσουμε λοιπόν σήμερα για μια νέα προσέγγιση που υπάρχει τα τελευταία χρόνια στην ογκολογία, όπου η επιλογή των θεραπείων μπορεί να μην γίνεται με βάση τον τύπο του πρωτοπαθούς όγκου και που αγγλικά χαρακτηρίζεται ως Tumor Agnostic Therapy. Υπάρχουν, όπως γνωρίζετε, οι προσεγγίσεις, οι κλασικές στην ογκολογία που αφορούν τον πρωτοπαθή όγκο που συνήθως έχει να κάνει με το όργανο από το οποίο προήλθε. Δηλαδή, μη μικροκυταρικός καρκίνος πνεύμονα για πολλούς από τους όγκους του πνεύμονα, καρκίνος μαστού, καρκίνος στομάχου, καρκίνος παγκρέατος, καρκίνος ο οποίος έχει προέλθει από τα χολαγγεία ή τα γλιώματα που είναι συνήθως πρωτοπαθείς καρκίνη του νευρικού συστήματος, καρκίνη κεφαλής και τραχύλου και ούτω καθεξής. Υπάρχει όμως και η νεότερη προσέγγιση που χαρακτηρίζει τους όγκους με βάση τη βιολογία τους, όπως θα δούμε. Στους σπάνιους όγκους αυτό είναι κάτι το οποίο το έχουμε δει εδώ και χρόνια και αυτό που βλέπουμε είναι ότι σε κάποιους σπάνιους όγκους υπάρχουν οι λεγόμενες μεταλλάξεις οδηγή, driver mutations, που καθορίζουν την καρκινογένεση και σε αυτές τις περιπτώσεις οι μεταλλάξεις αυτές είναι τόσο κέρυες που αν καταφέρει κανείς και τις καταστήλει, καταφέρνει επίσης να καταστήλει και τον καρκίνο. Τέτοια παραδείγματα είναι παραδείγματος χάρη η τριχωτή λευχαιμία ή η χρόνια μυελογενής που έχουν μεταλλάξεις οι οποίες είναι απαραίτητες και ικανές για την καρκινογένεση και αν τις κατατροπώσεις, κατατροπώνεις και το νόσημα. Η πιο συνήθις όμως όγκη φαίνεται να είναι μία συστάδα από παθήσεις με διαφόρων ειδών μεταλλάξεις, πολλές από τις οποίες δεν τις θεωρούμε οδηγούς, ενώ άλλες τις θεωρούμε πολύ σημαντικές και όντως η αντιμετώπιση τους οδηγεί σε ίαση κάποιων ασθενών που φέρουν τέτοιου είδους παθήσεις. Μία λοιπόν πολύ σημαντική μετάλλαξη, η οποία χρησιμοποιήθηκε για στόχευση ανεξαρτήτως πρωτοπαθούς εστίας, είναι η λεγόμενη μικροδορυφορική αστάθεια. Η μικροδορυφορική αστάθεια μπορεί να συναντηθεί σαν γενομική, δηλαδή γαμετική μετάλλαξη, σε ασθενείς που έχουν το σύνδρομο Lynch, σύνδρομο το οποίο προδιαθέτει σε καρκίνο κολοορθικό, ενδομητρίου και σε μερικούς άλλους όγκους. Εκεί λοιπόν υπάρχει μία απώλεια και μια δεύτερη απώλεια η οποία μπορεί να έρθει σαν σωματική μετάλλαξη ή με τη μεθυλίωση ενός προαγωγού του γονιδίου δημιουργεί τη λεγόμενη two-hit hypothesis που έχει σαν αποτέλεσμα την ογκογένεση στο σύνδρομο Lynch. Μικροδορυφορική αστάθεια όμως δεν συναντιέται μόνο στο σύνδρομο Lynch, υπάρχει και σαν επιγενετικό συμβάν σε κάποιους όγκους και οι όγκοι αυτοί που έχουν μικροδορυφορική αστάθεια μπορεί να είναι διαφόρων ειδών. Όπως βλέπετε εδώ, μικροδορυφορική αστάθεια συναντάμε στο 44% σε όγκους παχαίως εντέρου, αλλά και σε ψηλά ποσοστά και σε πολλούς άλλους όγκους. Η μικροδορυφορική αστάθεια πρακτικά στον όγκο οδηγεί σε ένα πολύ υψηλό φορτίο μεταλλάξεων, ένα καταιγισμό μεταλλάξεων όπως λέμε, όπου αυτό δημιουργεί μια ανοσοδιέγερση στον όγκο και γι' αυτό οι όγκοι που έχουν μικροδορυφορική αστάθεια είναι ιδιαίτερα ευάλωτοι σε θεραπείες με τα φάρμακα τα καινούργια της ανοσοθεραπείας. Μια τέτοια λογική λοιπόν οδήγησε στη μελέτη Keynote 016, όπου το φάρμακο πεμπρολίζουμα, που είναι ένας αναστολέας του anti-PD-1, χρησιμοποιήθηκε για να αντιμετωπίσει καρκίνους παχαίως εντέρου και μη κολοορθικούς καρκίνους που έφεραν μικροδορυφορική αστάθεια. Το διάγραμμα που βλέπετε εδώ αφορά την ανταπόκριση των όγκων που είχαν μικροδορυφορική αστάθεια και ήταν κολοορθική καρκίνη. Όμως ανταπόκριση βρέθηκε και σε πολλούς άλλους όγκους, 11 διαφορετικά είδη, σε μια σειρά από μελέτες που λέγονται basket και σε λίγο θα σας εξηγήσω τι είναι αυτές οι μελέτες. Και σε αυτές τις μελέτες λοιπόν συμμετείχαν 150 ασθενείς και με βάση αυτές το pembrolizumab έχει πια έγκριση στις Ηνωμένες Πολιτείες για οποιοδήποτε όγκο φέρει μικροδορυφορική αστάθεια ανεξαρτήτως πρωτοπαθούς εστίας, δηλαδή έχει μια tumor agnostic έγκριση. Η επόμενη σειρά από θεραπείες, από το επόμενο κύμα θεραπείων που ήταν tumor agnostic αφορούν στις μεταλλάξεις στα γονίδια NTRK.
Τα γονίδια αυτά είναι υπεύθυνα για την παραγωγή τριών πρωτεϊνών, την TRK, α, β και σ, οι οποίες παράγονται εξαιτίας της σύνδεξης που δημιουργείται στα γονίδια που μιλάμε, στα χρωματοσώματα που αφορούν τα γονίδια NTRK. Η σύνδεξη αυτή οδηγεί σε μια ενεργοποίηση όλων αυτών των μονοπατιών μετάδοσης σήματος που βλέπουμε. Εδώ έχουμε την κυταρική μεμβράνη, τον υποδοχέα εκτός αυτής, και εδώ είναι τα διάφορα μονοπάτια με τα οποία μεταδίδονται αυξητικά μηνύματα από την επιφάνεια του κυττάρου στον πυρήνα του κυττάρου, με αλυσιδωτές χημικές αντιδράσεις που συνήθως έχουν για καταλύτες τους διάφορες τυροσινικές κινάσες. Αυτό που λέμε λοιπόν είναι ότι όταν υπάρχουν αυτές οι ογκογενητικές μεταλλάξεις του NTRK, οι κινάσες ενεργοποιούνται και αυξάνονται τα αυξητικά μηνύματα πολλαπλασιασμού και αύξησης των καρκινικών κυττάρων. Για να μπορέσουμε να δούμε εάν έχουμε μετάλλαξη στην TRK σε έναν όγκο, υπάρχουν διάφοροι τρόποι να το εξετάσουμε. Ένας τρόπος είναι η ανοσοϊστοχημία. Η ανοσοϊστοχημία είναι η απλούστερη μέθοδος για να δούμε αυτές τις μεταλλάξεις. Είναι γρήγορη, είναι φτηνή και βλέπει μόνο τις πρωτεΐνες. Έτσι, είναι αυτό που συζητήσαμε προηγούμενα και για άλλους όγκους. Επίσης, υπάρχει η μέθοδος in situ υβριδισμού, που επίσης δίνει γρήγορα αποτελέσματα, αλλά καλύτερη από όλες τις μεθόδους είναι η μέθοδος NGS, η οποία βλέπει και τον τύπο της μετάλλαξης και έτσι δίνει πιο πολλά δεδομένα για την μετάλλαξη στο TRK. Εδώ βλέπετε παραδείγματα ανοσοστοιχημίας και φύς. Και εδώ βλέπετε ένα κατάλογο από γονίδια, όπως αυτά εξετάζονται με τη μέθοδο Next Generation Sequencing σε πάνελς γονιδίων, στα οποία υποβάλλουμε πια τους περισσότερους όγκους. Η λογική σε αυτό είναι ότι αν έχεις πολλαπλά γονίδια και τα εξετάσεις, μπορείς να πάρεις πολλές πληροφορίες γρήγορα και όσο περνάνε τα χρόνια όλο και φτηνότερα. Αρχικά αυτή η μέθοδος ήταν πάρα πολύ ακριβή, αλλά πια είναι πολύ φτηνότερη και αξίζει τον κόπο να εξετάσεις πολλές μεταλλάξεις μαζεμένες, αντί να κάνεις μία-μία χωριστά. Οι συνδείξεις στο TRK, οι μεταλλάξεις μάλλον, που οδηγούν στη σύνδειξη, συμβαίνουν σε διάφορους όγκους. Σε πολύ μεγάλα ποσοστά, πάνω από 75%, το συναντάμε σε δύο σπάνιες οντότητες, τα εκρητικά καρκινώματα μαστού και τα καρκινώματα σιελογόνων αδένων, που είναι πάλι εκρητικού τύπου. Επίσης, ένα σπάνιο ινοσάρκωμα των παιδιών. Σε λίγο χαμηλότερα ποσοστά, αλλά σημαντικά, βλέπετε μια λίστα από όγκους, όπως τα γλιώματα του στελέχους, κάποια μελανώματα, κάποιους παιδιατρικούς όγκους, ακόμα και κάποιες στρωματικούς όγκους του πεπτικού. Και σε χαμηλά πολύ ποσοστά, στους συχνούς όγκους, όπως τον καρκίνο του πνεύμονα, τον καρκίνο του εντέρου, του παγκρέατος και κάποιους άλλους όγκους του εγκεφάλου, καθώς και καρκινώματα κεφαλής και τραχύλου. Το πρώτο φάρμακο που στοχεύει τις τρεις πρωτεΐνες του TRK λέγεται larotrectinib και είναι πολύ καλά ανεκτό. Το φάρμακο αυτό αρχικά μελετήθηκε σε μια μελέτη που περιλάμβανε 55 ασθενείς που είχαν διάφορες μεταλλάξεις στην TRK, όπως βλέπετε εδώ, με διάφορους πρωτοπαθείς όγκους. Έτσι, μιλάμε για tumor agnostic approach, δηλαδή μια προσέγγιση άσχετη από την πρωτοπαθή αιστεία, με κριτήριο και μόνο την ύπαρξη της μετάλλαξης σε μία από τις NTRK, σε ένα από τα NTRK γονίδια. Και βλέπετε εδώ εντυπωσιακές ανταποκρίσεις. Αυτή η καμπύλη, όλες οι γραμμές που πάνε προς τα κάτω δείχνουν μείωση του όγκου και εκεί που υπάρχει αυτή η διακεκομένη γραμμή είναι το όριο κάτω από το οποίο μιλάμε για ανταπόκριση, ενώ σε αυτό το διάστημα μιλάμε για σταθερότητα της νόσου. Όλοι λοιπόν αυτοί οι όγκοι είχαν ανταπόκριση στη θεραπεία επειδή έφεραν μία μετάλλαξη σε αυτό το γονίδιο και πήραν αυτή τη θεραπεία. Είπαμε ότι είχαμε 55 ασθενείς, στους οποίους με κεντρική εκτίμηση της ανταπόκρισης 62 είχαν μερική ανταπόκριση και 13 πλήρη. Είναι πάρα πολύ ψηλά ποσοστά.
Και εδώ προσθέθηκε ένα επιπλέον γκρουπ ασθενών, οπότε είναι οι προηγούμενοι ασθενείς συν κάποιοι επιπλέον και βλέπετε πάρα πολύ ψηλά ποσοστά, 63% μερική και 17% πλήρη ύφεση, δηλαδή συνολικά 80% ανταπόκριση. Και βλέπουμε ότι οι ανταποκρίσεις αυτές αφορούν και παιδιά, που είναι οι κίτρινες γραμμές, και ενήλικες, που είναι οι μπλε. Και η διάρκεια τους είναι μεγάλη. Βλέπουμε εδώ ότι οι ασθενείς που ανταποκρίθηκαν, εδώ η γραμμή η οριζόντια είναι γραμμή ανταπόκρισης σε μήνες, φτάσανε μέχρι τους 45 μήνες και συνεχίζουν να ανταποκρίνονται όποιοι έχουν αυτό το βελάκι στην άκρη. Άρα, αν ας πούμε αυτός ο άνθρωπος ο οποίος έχει φτάσει στους 42 μήνες, εξακολουθεί να λαμβάνει το φάρμακο και να ανταποκρίνεται. Δεν σημαίνει ότι σταμάτησε. Άρα, οι ανταποκρίσεις αυτές σε ασθενείς που έχουν πάρει προηγούμενες θεραπείες εξακολουθεί να είναι πολύ εντυπωσιακή. Και θα σας δείξω μερικά περιστατικά. Εδώ είναι ένας ασθενής με ένα κακά διαφοροποιημένο σάρκωμα που έκανε μια εξέταση για να βρει στοχεύσιμες μεταλλάξεις. Επομένως, έκανε αυτό το NGS που σας έλεγα. Και σε αυτόν τον ασθενή βρέθηκε μια μετάλλαξη στην NTRK1. Και εδώ βλέπετε μια πολύ εντυπωσιακή ανταπόκριση στο ΥΠΑΡ, στο PET του που υποχώρησαν οι βλάβες, μετά από μόνο 2 κύκλους λαροτρέκτινιπ. Εδώ είναι μια 14χρονη κοπέλα με αυτό το πολύ σπάνιο όγκο μαστού που σας είπα ότι λέγεται κριτικός. Βλέπετε ένα πολύ μεγάλο εξελκωμένο όγκο, ο οποίος υποχώρησε την 20η μόλις μέρα θεραπείας. Εδώ είναι ένας ασθενής με έναν σπάνιο όγκο που λέγεται κακοήθης όγκος από το νευρικό έλυτρο και πολλαπλές πνευμονικές μεταστάσεις που ανταποκρίθηκε επίσης στο λαροτρέκτινιπ. Και ένα παιδί 3 ετών με έναν όγκο εγκεφάλου που ανταποκρίθηκε. Και τέλος ένα πολύ εντυπωσιακό περιστατικό σε σάρκωμα σε ένα κοριτσάκι 2 χρονών που έλαβε λαροτρέκτινη προ του χειρουργείου, γιατί η μόνη επιλογή χειρουργικά θα ήταν ο ακροτηριασμός του ποδιού της και μίκρινε πάρα πολύ όγκος και έτσι το παιδί κατάφερε να χειρουργηθεί χωρίς να κάνει ακροτηριασμό και η νέκρωση που βρέθηκε στον όγκο ήταν 98%, που σημαίνει ότι όλο αυτό το υλικό που βλέπετε εδώ είναι όλο νεκρωτικό σχεδόν. Κατά 98%, δηλαδή δεν υπήρχε βιώσιμος όγκος. Αυτό το χάπι όχι μόνο είναι χάπι, όχι μόνο είναι πολύ αποτελεσματικό, αλλά έχει και λίγες παρενέργειες, βαθμού 3 σε περιστατικά μόνον 10% ανεμία, 3% αυξημένες τρανσαμινάσες, 3% κόπωση και τα υπόλοιπα σε χαμηλά ποσοστά. Και αυτό το χάπι δεν είναι το μόνο που υπάρχει για να στοχεύσουμε τα TRK. Πιο πρόσφατα, βρέθηκε ένα δεύτερο, το οποίο εκτός από τις TRK πρωτεΐνες, χτυπάει και άλλες 2 πρωτεΐνες, τη ROS1 και την ALK. Αυτό λέγεται entrectinib. Και επίσης μελετήθηκε σε μια αρχική κόρτη 55 ασθενών με διάφορες πτωπαθείς αιστείες, όπως βλέπετε, διαφόρων ηλικιών, φύλων κτλ. Ανταποκρίσεις φάνηκαν σχεδόν σε όλους τους ασθενείς και σε διαφόρων ειδών όγκους. Όπως βλέπετε εδώ, υπήρχαν και ανταποκρίσεις σε ασθενείς που είχαν μεταστάσει στον εγκέφαλο ως προς την μεταστατική αυτή αιστεία. Και βλέπετε ότι οι ενδοκράνιες ανταποκρίσεις ήταν και αυτές ψηλές στο 55%. Βεβαίως η απόλυτη αριθμή είναι μικρή. Εδώ βλέπετε τις ανταποκρίσεις ανάλογα με τους τύπους των όγκων. Όλα αυτά τα διαφορετικά χρώματα είναι διαφορετικού είδους πρωτοπαθείς αιστείες. Πολύ ψηλά ποσοστά ανταπόκρισης και σε παιδιά και σε μεγάλους και στο εγκέφαλο και εκτός εγκεφάλου. Και βλέπουμε επίσης ότι και εδώ το φάρμακο είναι πολύ καλά ανεκτό. Επίσης, σε grade 3 δείχνει ανεμία και κόπωση, αλλά γενικά είναι πολύ καλά ανεκτό και αυτό το φάρμακο. Και αυτό το φάρμακο προς το παρόν έχει πάρει breakthrough designation από τον FDA. Τώρα, δεν έχουν όλα τα στοχευμένα φάρμακα ίδια αποτελεσματικότητα με την κάθε μετάλλαξη. Υπάρχουν φάρμακα τα οποία έχουν ισχυρότερη σύνδεση και σε μικρότερες συγκεντρώσεις, βλέπετε τα IC50, και
και υπάρχουν και φάρμακα τα οποία έχουν πιο χαλαρή σύνδεση. Εδώ βλέπετε ότι μετά από έκθεση στο λαροτρέκτινη, οι όγκοι μπορούν να αναπτύξουν μηχανισμούς αντίστασης και να μην μπορούν να συνδεθούν τα φάρμακα στον υποδοχέα. Οπότε, αυτό που λέμε είναι ότι όταν ένα φάρμακο έχει δοθεί στον άρρωστο για ένα αρκετό διάστημα, μπορεί ο όγκος να έχει αναπτύξει μηχανισμούς αντίστασης στο φάρμακο αυτό και το ερώτημα είναι τι κάνουμε μετά. Και ευτυχώς στον τομέα της στόχευσης του TRK έχουν ήδη βρεθεί άλλα φάρμακα που παρακάμπτουν τους μηχανισμούς αντίστασης. Νέα γενιά anti-TRK παραγόντων. Ένας από αυτούς τους παράγοντες είναι ο LOXO 195, είναι Next Generation anti-TRK Agent. Και βλέπετε εδώ στη δεξιά διαφάνεια δύο περιπτώσεις ασθενών που είχαν μεταστάσεις οι οποίες υποχώρησαν με τη χρήση του LOXO 195 σε ασθενείς που είχαν ήδη πάρει λαροτρέκτινη πριν, είχαν ανταποκριθεί και είχαν κάνει επιδείνωση. Επίσης δεύτερης γενιάς TRK inhibitor, πολύ ισχυρός, που μπορεί να ξεπεράσει την αντίσταση στα TRK mutations, είναι το ροποτρέκτινη, είναι καινούριο φάρμακο, αυτές οι διαφάνειες, αυτές οι καμπύλες, συγγνώμη, που βλέπετε είναι στο εργαστήριο, σε xenografts, επομένως δεν είναι σε ασθενείς, αλλά προχωράνε οι μελέτες και με το ροποτρέκτινη και σε ασθενείς. Έτσι βλέπετε εδώ λοιπόν ότι η πρόταση είναι για τα TRKs να δίνεις το λαροτρέκτινιμ ή το εντρέκτινιμ. Όταν υπάρξει ανταπόκριση μπορεί να μπορέσεις να χειρουργήσεις, να ακτινοβολήσεις το όποιο υπόλοιμα και μπορεί να μπορέσεις να συνεχίσεις beyond progression γιατί μπορεί να μην έχει αναπτυχθεί αντίσταση ακόμα και όταν αναπτυχθεί αντίσταση να δώσεις, να ελέγξεις αν όντως υπάρχουν μεταλλάξεις αντίστασης κάνοντας μια καινούργια βιοψία είτε σε ιστό είτε σε αίμα, liquid biopsy είναι οι βιοψίες που γίνονται σε αίμα αναζητώντας κυκλοφορούντα καρκινικά κύτταρα και βλέποντας τις μεταλλάξεις αυτά. Χρησιμοποιούμε όταν είναι δύσκολο να γίνει βιοψία γιατί είναι εύκολο να πάρεις αίμα. Και τέλος, εάν αποδείξεις λοιπόν ότι έχεις μια τέτοια μετάλλαξη αντίστασης, μπορείς να αντιμετωπίσεις τον ασθενή με ένα anti-TRK παράγοντα δεύτερης γενιάς. Και αυτό είναι ένα μοντέλο που το έχουμε από άλλους όγκους και ξέρουμε ότι μπορεί να δουλέψει. Έτσι, ειδικά για τους TRK, λέμε λοιπόν ότι τα fusions, οι συντήξεις, αυτό το γονίδιο, μπορούν να οδηγήσουν στην καρκινογένεση διαφόρων ειδών και να συναντιόνται σε διάφορους καρκίνους και τις βρίσκουμε είτε με ανοσιοστοχημία, είτε με FISH, είτε με NGS και επειδή είναι σημαντικές ογκογόνοι οδηγεί μεταλλάξεις, έχει σημασία να τις στοχεύσουμε και η παρουσία τους σημαίνει ότι θα ανταποκριθούν σε αναστολή στις TRK. Είπαμε ποιοι είναι αυτοί και είπαμε ότι βγαίνει και νέα γενιά τέτοιων παραγόντων. Δεν είναι όμως η TRK η μόνη tumor agnostic επιλογή στις μοριακές θεραπείες. Μιλήσαμε προφανώς για τη θεραπεία με το pembrolizumab στους όγκους με μικροδορυφορική αστάθεια, αλλά υπάρχουν και άλλες τέτοιες περιπτώσεις. Και γιατί μας ενδιαφέρει το θέμα γενικά? Μας ενδιαφέρει γιατί ο καρκίνος είναι μια δύσκολη ασθένεια να αντιμετωπιστεί επειδή είναι πολύ σύνθετη. Υπάρχουν πολλοί διαφορετικοί όγκοι με πολλές διαφορετικές μοριακές υπογραφές και καθένας από αυτούς, η κάθε μία από αυτές τις υπογραφές δεν είναι συχνή. Το NTRK, ας πούμε, είναι σπάνιο γενικά, όπως είπαμε, στους περισσότερους συχνούς όγκους συναντάς NTRK σε λιγότερο από 5% των ασθενών. Οπότε πρέπει να βρούμε ένα καινούριο τρόπο να αναπτύσσουμε φάρμακα. Δεν μπορούμε να παίρνουμε καρκίνους του μαστού στα 2-4 και να βλέπουμε μόνο συνολικά όλους τους καρκίνους του μαστού. Κάνουμε κάτι διαφορετικό, προσπαθώντας να πάρουμε μικρούς πληθυσμούς υποκατηγοριών από συχνές παθήσεις. Θα πρέπει να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε με βάση τη μοριακή βιολογία και εκεί μπαίνουν οι λεγόμενες basket μελέτες, δηλαδή μελέτες καλάθι, όπου ρίχνεις διάφορες πρωτοπαθείς αιστείες που έχουν σαν κοινό χαρακτηριστικό όχι την προέλευση του καρκινικού κυττάρου, αλλά την ίδια μοριακή οδηγό μετάλλαξη. Και η πρώτη στην πραγματικότητα τέτοια μελέτη έγινε εδώ και πολλά χρόνια,
με το ημάτινιπ. Ήταν η μελέτη ημάτινιπ B2225. Είχε 186 ασθενείς με διαφόρων ειδών κακοήθειες, οι οποίες όλες αυτές όμως φέρουν κάποιες μεταλλάξεις είτε στο KIT, είτε στο PDGFR-α, είτε στο PDGFR-β. Και όλοι αυτοί οι όγκοι αντιμετωπίστηκαν με ημάτινιπ, γκλίβεκ δηλαδή, εμπορικά, και είχαμε ανταποκρίσεις σε κάποια από αυτά τα περιστατικά σε ψηλό ποσοστό. Βλέπετε, ας πούμε, ότι 10 στους 12 ασθενείς με δερματοεινοσάρκωμα protuberans ανταποκρίθηκαν. Επίσης, ανταποκρίσεις υπήρχαν στη μαστοκυτάρωση, στην ιωσινοφιλικό σύνδρομο, ακόμα και σε κάποιες επιθετικές ενωματώσεις. Μία άλλη μελέτη μπάσκετ που αφορούσε μία άλλη μετάλλαξη αφορά τη μετάλλαξη BRAF V600 σε διάφορους όγκους εκτός από μελάνωμα. Το βεμουράφενιπ είναι ένα φάρμακο που στοχεύει τη μετάλλαξη V600 στο μελάνωμα και σκεφτήκανε οι ερευνητές να εξετάσουν το BRAF V600 και σε άλλες περιπτώσεις, όπως τις περιπτώσεις που θα δούμε εδώ, που φέρουν μεταλλάξεις BRAF, μη μικροκυταρικό καρκίνο πρέβμα, χολαγιοκαρκίνωμα, αναπλαστικό καρκίνωμα θηροειδούς, καρκίνο μαστού, καρκίνο οθήκης, πολλαπλών μυέλωμα, κολοορθικό καρκίνο και ούτω καθεξής. Σημαντικό είναι να πούμε ότι στον κολοορθικό καρκίνο η στόχευση έγινε και με σκέτο βεμουράφενιπ, αλλά και σε συνδυασμό με τον anti-EGFR παράγοντα εντούξιμαπ. Και εδώ βλέπετε τις ανταποκρίσεις, όπου στο μικροκυταρικό καρκίνο πνεύμονα που είχε μετάλλαξη στο V600 βλέπετε όλες αυτές τις ανταποκρίσεις, πολύ μεγάλο ποσοστό. Στον κολοορθικό βλέπετε ότι αρκετοί ανταποκρίθηκαν και εδώ είναι διάφοροι όγκοι, γλίωμα, καρκίνος οθήκης, αναπλαστικό επενδύμωμα, καρκίνος συλλογώνων αδένων και ούτω καθεξής. Και βλέπετε επίσης εδώ, με αυτές τις λεγόμενες swimmers plot, ότι υπάρχει αρκετά μεγάλη σημαντική διάρκεια ανταποκρίσεων σε όλους αυτούς τους όγκους. Αριθμητικά θέλω να σας πω ότι οι περισσότεροι ασθενείς είχαν τη συγκεκριμένη μετάλλαξη V600E, οι περισσότεροι είχαν κάνει προηγούμενες θεραπείες για τους όγκους τους, ήταν γυναίκες και άνδρες με καλή λειτουργική κατάσταση, και από αυτούς είχαμε 42% ανταποκρίσεις στον καρκίνο του πνεύμονα. Στον καρκίνο του παχαίου εντέρου με σκέτο βεμουράφενιπ ήταν 50% σταθεροποίηση, αλλά όχι ανταποκρίσεις, ενώ 69% είχαν ανταπόκριση σε συνδυασμό βεμουράφενιπ και σε τούξιμαπ. Και βλέπετε τους υπόλοιπους όγκους εδώ πέρα, οι οποίοι ανταποκρίθηκαν. Βλέπουμε λοιπόν ότι η στόχευση της μετάλλαξης V600 του BRAF μπορεί, ανεξαρτήτως πρωτοπαθούς εστίας, να φέρει ανταποκρίσεις σε όγκους που δεν είναι μελανώματα, επίσης και στα μελανώματα βέβαια, αλλά αυτό ήταν ήδη γνωστό. Και βλέπουμε και σε ανταποκρίσεις σε παθήσεις όπως η ιστιοκυτάρωση Langerhans και το Erdheim Chester Disease. Οπότε είναι σημαντικό να κοιτάξουμε για τις μεταλλάξεις των BRAF σε πολλούς όγκους. Υπάρχουν και άλλα παραδείγματα που αρχίζουμε να λειτουργούμε με έναν tumor agnostic τρόπο. Υπάρχουν οι μεταλλάξεις στο SMO που στοχεύονται με δύο φάρμακα, το Vismodegib και το Sonidegib, στο βασικοκυταρικό καρκίνο δέρματος και στο μυελοβλάστομα. Υπάρχει η ανεξαρτήτως πρωτοπαθούς εστίας χρήση του αντισώματος ενάντια στο rank ligand για τις οστικές μεταστάσεις που έχουμε πει ότι λέγεται denosumab και το χρησιμοποιούμε κατά κόρον. Υπάρχει η στόχευση της πρωτεΐνης PARP σε όγκους οι οποίοι έχουν απώλεια ή έλλειψη του ομόλογου ανασυνδυασμού. Αυτοί είναι οι όγκοι που εμφανίζονται σε ασθενείς που έχουν μεταλλάξει στο BRCA1 και 2, αλλά και μερικές άλλες μεταλλάξεις. Και αυτοί οι όγκοι βασικά έχουν αδυναμία να επισκευάσουν το DNA τους μετά από εξωγενείς βλάβες. Και τέτοιοι όγκοι λοιπόν αντιμετωπίζονται πια με κάποια φάρμακα που είναι PARP inhibitors. Κυρίως η έγκριση αφορά τον καρκίνο του μαστού και της οθήκης, αλλά πια βλέπουμε χρήση αυτών των παραγόντων και στον καρκίνο του παγκρέατος και στον καρκίνο του προστάτη και σε άλλες περιπτώσεις αρκεί να υπόκειται
απώλεια του ομόλογου συνδυασμού, δηλαδή να είναι ευαίσθητη σε αυτή την συγκεκριμένη προσέγγιση. Το HER2 που όλοι γνωρίζετε από τον καρκίνο του μαστού είναι ήδη παράγοντας στόχευσης και στον καρκίνο του στομάχου και στον καρκίνο της μήτρας και στο μη μικροκυταρικό και στον κολοορθικό καρκίνο. Και τέλος η C-Kit μετάλλαξη, η οποία αφορά το imatinib μαζί με την PDGFR, είναι πια αποδεκτή στόχευση όχι μόνο στη χρόνια μυελογενή, αλλά στους στρωματικούς όγκους του πεπτικού, στα δερματοεινοσαρκώματα protuberans, ακόμα και σε κάποια μελανόματα, κυρίως μελανόματα από βλενογόνους. Τώρα, πριν κλείσουμε, θα ήθελα να υπογραμμίσω ότι το να υπάρχει η μετάλλαξη BRAF-V600 ή η μετάλλαξη HER2 σε έναν όγκο δεν σημαίνει πάντα ότι ο ασθενής θα ανταποκριθεί στη στόχευσή της. Και αυτό γιατί, όπως είπαμε νωρίτερα, οι συχνοί όγκοι δεν έχουν μία μετάλλαξη οδηγό, έχουν συνήθως πολλές μεταλλάξεις οδηγούς. Και ως εκ τούτου, το καλό το παλικάρι ξέρει κι άλλο μονοπάτι και ο καρκίνος καταφέρνει και, αν του μπλοκάρεις το αυξητικό μήνυμα με μία οδό, βρίσκει μία άλλη οδό για να συνεχίσει να αυξάνεται. Οπότε δεν είναι τόσο ρόδινα τα πράγματα, ούτε είναι πάντα τόσο κέρια η καταστολή ενός μηνύματος ώστε να είναι επαρκής για να ιαστεί ο όγκος με την αντιμετώπιση της στόχευσης αυτής. Αλλά είναι ένας δρόμος καινούριος και πιστεύω ότι όσο περνάνε τα χρόνια, τόσο και περισσότερο θα αντιμετωπίζονται οι όγκοι με βάση το μοριακό τους προφίλ και λιγότερο με το ποιο όργανο αρχικά έπαθε την καρκινογένεση. Οπότε, συμπερασματικά, λέμε ότι το να στοχεύουμε τις μεταλλάξεις σε όγκους ανεξάρτητα από την πρωτοπαθή αιστεία είναι όλο και περισσότερο κάτι που κάνουμε και το κάνουμε αποτελεσματικά, αλλά δεν δουλεύει πάντα, έτσι, δεν είναι πανάκι, αλλά είναι μια πολύ σημαντική πρόοδος. Ότι ο τρόπος να εξετάσεις μια τέτοια προσέγγιση είναι οι μελέτες τύπου μπάσκετ, οι οποίες είναι πολύ καλές και αποτελεσματικές για να ελέγξεις μεταλλαγμένες περιπτώσεις σε πληθυσμούς που είναι μικρή η συχνότητα αυτών των μεταλλάξεων. Με την επιφύλαξη βέβαια ότι κάνοντας μια μελέτη μπάσκετ διατρέχεις τον κίνδυνο να αποδειχθεί ότι δεν δουλεύει ένα φάρμακο επειδή δεν δουλεύει σε κάποιους όγκους ενώ σε άλλους δουλεύει. Επομένως θέλει πολύ προσεκτικό στατιστικό σχεδιασμό. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.